το τελικό σωματίδιο, το έσκατο. Υπάρχουν, ισχύουν κι άλλα. Ναι. Που νωρίτερα δεν τα είχαν ανακαλύψει. Και τι γίνεται τώρα. Αυτά τα σωματίδια είναι ένα θετικό στη μέση, 2 αρνητικά στην άκρη, αλλά αυτά τα αρνητικά στην άκρη έχουν από μισό από ό,τι έχει στη μέση. Μάλιστα. Άρα αυτά, αν τα πάρουμε ως τριάδα, Ναι. έχουν ουδέτερο. Είναι Έτσι, ουδέτερο. ναι. Δηλαδή, τι γίνεται. Αν φυσικά είχαμε 2 πλην και 1 συν, 2 μονάδες, ενώ έχουμε συν 1 και εδώ έχουμε 0,5, 0,5. Αυτή είναι η διαφορά, γι' αυτό και δεν έχουν τη δύναμη που... Το νετρόνιο, λέει αυτός, γι' αυτό και είναι νετρόνιο. Έτσι. Γιατί έχει 1 συν και 2 τα άλλα πλην, είναι αλλά πλην. από μισά. Ναι. Τελικά δεν είναι έτσι. Είναι συν 2 τρίτα το θετικό και μείον εν τρίτον και μείον εν τρίτον είναι τα αρνητικά. Ναι. Οπότε συν 2 τρίτα και αν προσθέσουμε μείον εν τρίτον και μείον εν τρίτον βγαίνει μείον 2 τρίτα συν 2 τρίτα 0. Κατάλαβα. Και λέει, κύριε, εγώ σας αποδεικνύω γιατί το νετρόνιο είναι ουδέτερο και γιατί το νετρόνιο έχει αυτά τα 3 σωματίδια. Ναι. Θετικό το μεσαίο και αρνητικά με πολύ λίγη δύναμη, δύο αρνητικά στην άκρη. αρνητικά στην άκρη. Οπότε σου λέει, να το νετρόνιο, να το γιατί είναι ουδέτερο. Ναι. Εγώ, βέβαια, όταν πήγα το 1993 σε παγκόσμιο συνέδριο, εκεί τους είπα ότι το φως είναι πλέον σωματίδια, ναι. γιατί και έχουν μάζα, διότι ο Νεύτων είχε πει το εξής. Αυτά τα σωματίδια που σας λέω εγώ, κάποτε κάποιος θα διαπιστώσει ότι ένα αστέρι που είναι πίσω από τον ήλιο, επειδή κάμπτονται λόγω μάζας αυτά το φως, ναι. θα έρθει στο μάτι του ανθρώπου και εμείς θα δούμε 2 αστέρια. Πολύ γιατί σωστό. ενώ είναι πίσω από το ήλιο 1, εμείς θα δούμε 2, έτσι. διότι πάει έτσι το μάτι. Ναι. Είναι η θέση που το κάνει. Η θέση, αυτό. μπράβο. Ναι. Θα δούμε 2 σωματίδια, 2 αστέρια. 2 αστέρια, ναι. Λόγω θέσης. Λόγω του ότι καμπυλώνουν. Έτσι. Και αυτό διαπιστώθηκε το 1801 από Γερμανό. Αυτά τα διάβασε ο Αϊνστάιν. Αλλά επειδή πίστευε ακλόνητα ότι δεν έχει μάζα. Ναι. Στις θεωρίες του, ναι, Στις θεωρίες του, του αυτός κάνει μια νέα, δεν μνημονεύει μέσα ούτε τον Γερμανό που το διαπίστωσε αυτό, ούτε και τον Νεύτωνα που έκανε την πρόβλεψη. Λίγο εγωιστικό είναι αυτό, ναι. να μου επιτρέψει ο Αϊνστάιν, αλλά... Ναι. Δεν τα μνημονεύει αυτά και λέει, εγώ προβλέπω ότι το φως που περνάει δίπλα από τον ήλιο καμπυλώνει όχι γιατί έχει μάζα το σωματίδιο του φωτός, αλλά γιατί καμπυλώνει το κενό. Αυτό φαίνεται κουφό. Καμπυλώνει το κενό, δεν καμπυλώνει. Καμπυλώνει ο χώρος, λέει. Ο χώρος δεν καμπυλώνει. Δεν είναι ύλη για να καμπυλώσει. Γιατί εγώ το βλέπω λίγο σωστό αυτό. Καμπυλώνει ο χώρος. Πρόσεξε να δεις. Τι λέει ο Νεύτων. Θα δούμε τι λέει ο Νεύτων και μετά θα μου πεις πώς το βλέπεις σωστό. Ο Νεύτων λέει, επειδή έχει μάζα, αν εγώ αυτά τα κλειδιά τα διώξω ευθεία, επειδή έχουν μάζα, καμπυλώνουν. Διότι θα τα τραβήξει η γη. Λόγω βαρύτητας. Λόγω βαρύτητας. Ναι, εντάξει ως εδώ. Άρα λοιπόν, λέει ο Νεύτων, εφόσον τα σωματίδια του φωτός έχουν μάζα, μοιάζουν με τα κλειδιά τα δικά μου. Έχουν μάζα δηλαδή. Ναι. Άρα καμπυλώνουν. Σωστό. Επομένως λέει, εφόσον είναι σωματίδια που έχουν μάζα και καμπυλώνουν όπως όλα τα σωματίδια, δηλαδή αν από ένα αεροπλάνο αφήσεις μία οβίδα, αυτή δεν θα φύγει ευθεία, αλλά θα καμπυλώσει. Ναι. Θα καμπυλώσει λόγω βαρύτητας θα πέσει. Μπράβο, επειδή έχει μάζα. Ναι, αν δεν είχε μάζα δεν θα έπεφτε, θα έφευγε ευθεία. Συνέχεια, δεν θα άλλαζε κατεύθυνση. Η βαρύτητα είναι συνάρτηση του γινωμένου των μαζών. Σύμφωνοι ως εδώ. Άρα λοιπόν, έρχεται ο Νεύτων και λέει ότι καμπυλώνει λόγω μάζας. Εσύ επειδή δεν πίστευες στη μάζα, λες καμπυλώνει το κενό. Το κενό δεν μπορεί να καμπυλώσει. Δεν έχει. Το κενό είναι κενό, δεν είναι το τίποτα. Ναι. Το τίποτα δηλαδή καμπυλώνει. Έτσι. Δεν έχει μάζα. Ναι, το κενό δεν έχει μάζα. Εντάξει, τώρα το κατάλαβα. Γιατί είχα τη γνώμη ότι... Το κενό δεν έχει μάζα. Ναι. Δηλαδή, έρχεται ο άλλος και λέει, κύριε, πάρτε τον νόμο της παγκόσμιας έλξης. Ναι. Το ότι έχουν μάζα, σου λέει, θα το αποδείξει μεταγενέστερα κάποιος,
και το απέδειξε. Ο ίδιος δεν μπορούσε να το αποδείξει. Κοίταξε, μέχρι εκεί ήταν οι γνώσεις. Αλλά ο κόσμος προχωράει και ένας άλλος πιο έξυπνος και βασιζόμενος σε προηγούμενες έρευνες παλιών φτάνει λίγο παραπάνω. Έρχομαι λοιπόν κι εγώ, αφού βλέπω αυτά τα πράγματα από ένα βιβλίο του Χάρβαρντ που έχω στο σπίτι μου, βλέπω τα πράγματα πάνε έτσι στη σειρά. Και λέω, και μάλιστα όταν είπε ο Αϊνστάιν ότι εγώ προβλέπω ότι καμπυλώνει το φως διότι καμπυλώνει το κενό, πήγαν στην Νότιο Αμερική όπου έγινε μια έκλειψη ηλίου για να το δουν αυτό το φαινόμενο, το είδαν και λένε έχει δίκαιο ο Αϊνστάιν. Αν διαβάζετε εσείς κύριοι πολύ καλά τι είπε ο Νεύτων πολύ πιο παλιά, δεν θα δίνατε δίκαιο στον Αϊνστάιν, θα δίνατε στον Νεύτωνα. Δηλαδή νόμιζαν οι άλλοι οι οποίοι εκτέλεσαν το πείραμα, πήγαν κάτω εκεί, ταξίδεψαν, είδαν όντως ότι αυτό συμβαίνει και λένε ότι νάτος δικαιώθηκε. Ποιος δικαιώθηκε, εσύ ή εγώ? Μάλιστα. Διότι εσύ είπες πριν από μένα ότι λόγω μάζας έχουμε καμπύλωση. Αλλά στο κενό δεν έχουμε τίποτα. Το κενό δεν καμπυλώνει, απλούστατα. Πώς να δικαιολογήσουμε? Ναι, δεν καμπυλώνει το κενό. Οπότε έρχεται λοιπόν και ο Καρτέσιος και λέει ότι το ότι αυτό πέφτει κάτω οφείλεται σε κύματα αόρατα. Και ρωτάω εγώ πάλι και εσύ το έλεγες προηγουμένως, ποιο ισχύει, τα κύματα ή εξ αποστάσεως αλληλεπίδραση? Έτσι. Κάτι που αν δεν γίνει το πείραμα, θα λέμε ότι με συγχωρείτε υπάρχουν δύο απόψεις. Ό,τι θέλουμε λέμε. Ναι. Εάν δεν το σιγουρεύσουμε με πείραμα, λέμε ό,τι θέλουμε. Λέγαν λοιπόν τότε τον Νεύτωνα, πιστεύεις ότι η βαρύτητα που ασκεί ο ήλιος πάνω στη γη οφείλεται σε κύματα ή στην εξαποστάσεως αλληλεπίδραση? Και λέει εγώ δεν ασχολούμαι με υποθέσεις. Εγώ λέω δεν βλέπω κανένα κύμα, λέει. Εγώ βλέπω ότι έχουμε μια εξαποστάσεως αλληλεπίδραση. Δεν μπορούσε όμως ο Νεύτων αυτό το πράγμα να το επιβεβαιώσει πειραματικά. Και εκείνη την εποχή. Ερχόμαστε λοιπόν, περνούν τα χρόνια. Έρχεται ο Αϊνστάιν και αντί να ακούσει τον Νεύτωνα, ακούει τον Καρτέσιο. Και μάλιστα έχω γράψει μια εργασία, όπου γράφω στην αρχή, λέω, πώς επηρεάστηκε ο Αϊνστάιν από τον Καρτέσιο. Ναι. Διότι όλοι επηρεαζόμαστε ο ένας από τον άλλον. Και βασιζόμαστε κιόλας στους παλιούς, Ακριβώς. Το σωστό ποιο ήταν στον Νεύτωνα να πατήσει ή στον Καρτέσιο? Εδώ θα έρθουμε τώρα. Εδώ θα έρθουμε τώρα. Το 1935 υπήρξε μια μεγάλη προσωπικότητα στην Γερμανία, ο Σρέντιγκερ, ο οποίος τα κατάφερε και θεμελίωσε την λεγόμενη κβάντο-μηχανική, λέγοντας ότι το ηλεκτρόνιο που γυρίζει γύρω από το πρωτόνιο κάνει κυματισμό, και μάλιστα βρήκε όλα τα πειράματα που προσπαθούσαμε εμείς να τα αποδείξουμε με ένα μοντέλο του Μπορ. Έρχεται αυτός με την κβαντοδυναμική, με μια ωραία εξίσωση που την ονομάζει εξίσωση των 3 διαστάσεων. Ενώ ο Αϊνστάιν λέει 4 και μετά είπε αλλού και 6. Ναι, θυμάμαι και σήμερα το έχεις πει αυτό. Και τελικά λέμε και 10 και 11 διαστάσεις. Αυτός με τις 3 διαστάσεις την ονομάζει εξίσωση των 3 διαστάσεων. Με αυτή λοιπόν έρχεται και μας λύνει όλα τα προβλήματα του ατόμου, ο Σρέντιγκερ. Τι έκανε ένα άλλο ο Σρέντιγκερ? Με ένα πείραμα που έγινε, πήραν 2 φωτόνια, όταν ένα πρωτόνιο, ένα ποζιτρόνιο και ένα ηλεκτρόνιο ενωθούν, δημιουργούνται 2 ακτινοβολίες. 2 φωτόνια. Οι επιστήμονες εξέτασαν το φωτόνιο που ερχόταν προς τα εσένα και προσπαθούσαν να εξετάσουν και το φωτόνιο που πάει προς τα εκεί. Αυτό το βάλαν σε μαγνήτη και είδαν ότι ενώ ταλαντώνονταν έτσι, μετά ταλαντώθηκε έτσι. Ταλαντώθηκε και το άλλο. Το επηρέασε σε οποιαδήποτε απόσταση, μια ορισμένη, οποιαδήποτε? Στο άπειρο. Και το έλεγε αυτός ότι έχουμε μια αυτόματη εξαποστάσεως αλληλεπίδραση. Πολύ δύναμη πρέπει να έχει όμως. Είναι η εξαποστάσεως αλληλεπίδραση. Γιατί μιλάμε και για άπειρο, είναι μεγάλη η δύναμη. Μακριά, όσο δεν μπορείς να φανταστείς. Άρα λοιπόν, έγινε αυτό το πείραμα. Αφού έγινε αυτό το πείραμα,
Πηγαίνουν στον Αϊνστάιν και του λένε, κοίταξε να δεις, και εδώ ο Σρέντιγκερ έκανε ένα σημαντικό πείραμα, το οποίο το ονόμασε κβαντική διεμπλοκή. Έτσι. Και εσύ ακόμη επιμένεις. Quantum Ναι. entanglement, Έτσι. λέγεται στα ξένα. Κβαντική διεμπλοκή. Τι έχεις να μας πεις? Έτσι. Ενώ έπρεπε ο Αϊνστάιν να το ψάχνει καλύτερα το και να δει το ότι θέμα, ρε γιατί παιδιά, όχι. μήπως εγώ κάπου Ναι, έκανα λάθος. γιατί όχι. Και λέει, αυτή είναι μια στοιχειωμένη εξ αποστάσεως αλληλεπίδραση. Την ονόμασε στοιχειωμένη και στα ξένα θα το πω spooky action at a distance. Και τώρα πολλοί λένε, α, τι είπε ο Αϊνστάιν, στοιχειωμένη. Στοιχειωμένη είναι. Μα δεν Χωρίς είναι καμιά εξήγηση. Άλλη. Χωρίς. Ένα γιατί, για να δώσει Όχι, μια τίποτα. απάντηση. Επειδή το λέμε εμείς. Όχι. Γιατί Δεν έτσι είναι λέει η δίκαιο. θεωρία μου. Όχι, δεν είναι δίκαιο αυτό. Πρέπει να εξηγήσουμε κιόλας. Ναι. Άρα λοιπόν, έρχομαι εγώ και λέω ότι ανάμεσα στον Καρτέσιο και ανάμεσα στον Νεύτωνα, τι λέει ο ένας, κύματα Έτσι. μεταδίδουν την δύναμη. Τι λέει ο άλλος, εξ αποστάσεως. Τι έκαναν τα πειράματα, έβγαλαν αυτό. Άρα λοιπόν έπρεπε, και εφόσον έβγαλε και νόμο, εγώ λέω Νεύτων, ό,τι λέει ο νόμος που εγώ έχω ανακαλύψει, ο νόμος της παγκόσμιας έλξης. Αυτός τον ανακάλυψε, δεν τον ανακάλυψε άλλος, ο Νεύτων. Άρα σύμφωνα με τον νόμο που εγώ ανακάλυψα, λέει, δεν είναι κύματα, είναι εξ αποστάσεως αλληλεπίδραση. Ερχόμαστε τώρα στο Χάρβαρντ. Και είχε δίκιο, ναι, εντάξει, το να μιλάει έτσι. Ναι, γιατί Είναι το απεδείχθη 1935 ναι. το απέδειξαν τα πειράματα της κβαντικής διεμπλοκής. Και πάμε στο Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ. Πάμε τώρα στο Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ. Πράγματι αυτοί, φέτος το Μάρτι μήνα, έκαναν ένα πολύ αξιόλογο πείραμα. Τι γίνεται? Από τότε που ανακάλυψαν δύο Άγγλοι από το 1965 ότι υπάρχει ακόμη το φως Ναι. που δημιουργήθηκε Έτσι. 378.000 χρόνια μετά από την έκρηξη του σύμπαντος. Σε κύματα. Είναι και κύματα. Το φως είναι και κύματα. Είναι και κύματα, είναι και σωματίδιο. Γιατί αποδείχθηκε. Μα δεν σας είπα ότι ο Σρέντιγκερ απέδειξε το ηλεκτρόνιο που είναι σωματίδιο, ναι, είναι και κύμα. Αλλά είναι κύματα. Ναι. Και μάλιστα αποδείχθηκε και πειραματικά. Λοιπόν, άρα το ίδιο και το φως. Σύμφωνοι. Είναι και σωματίδιο Ναι. και κύμα. Και κύμα. Λοιπόν, πρώτο λάθος. Λένε ότι αυτό το φως περιέχει μέσα του Ναι. τα κύματα βαρύτητας που έγιναν στην έκρηξη του σύμπαντος. Ρε παιδιά, αφού το φως αυτό δημιουργήθηκε 378.000 χρόνια μετά από το σκότος που υπήρχε. Δηλαδή έχουμε αυτό το φως, πώς αυτό περιέχει τα κύματα που λέτε εσείς ότι περιέχει μέσα κύματα βαρύτητας, ένα μέγα λάθος. Πρώτο είναι αυτό, διότι για να πω εγώ Ομήρου Οδύσσια, πρέπει να γεννήθηκε ο Οδυσσέας. Μάλιστα. Να γεννήθηκε ο Οδυσσέας, δηλαδή και να μου δώσει ο Οδυσσέας, γιατί αυτά τα κύματα τι έγινε? Από τότε είναι πολύ ταλαιπωρημένα κύματα. Αυτά δηλαδή που δημιουργήθηκαν τα φωτεινά κύματα 378.000 χρόνια μετά από την έκρηξη του σύμπαντος. Έτσι, γιατί νωρίτερα επίσης ήταν σκότος και υπήρχαν μόνο μερικές αναλαμπές οι οποίες αμέσως έσβηναν. Είχαμε ναι, απορρόφηση. Ναι. Ενώ αυτά μετά έφυγαν και μέχρι σήμερα υπάρχουν τα απομεινάρια αυτής της ακτινοβολίας. Ναι. Και οι επιστήμονες καλώς πράττουν, τι κάνουν? Εξετάζουν τι πόλωση έπαθαν αυτά από εκεί που πέρασαν. Πράγματι, αυτά λοιπόν έπαθαν την εξής πόλωση. Καθώς πέρασαν από έναν γαλαξία με μεγάλη βαρύτητα ή από μια μαύρη τρύπα, αυτά έπαθαν δύο πράγματα. Ή καμπυλώθηκαν, και βρέθηκε και αυτό, με πώς καμπυλώθηκαν αυτά που πέρασαν από... Αυτό σαν απομεινάρια... Απομεινάρια, όπως λέμε απολιθώματα. Μνημεία, φυσικά μνημεία. Απολιθώματα. Απολιθώματα, ναι. Μα αυτό είναι το σημαντικό που λέμε ότι έγινε η μεγάλη έκρηξη. Έτσι. Αυτό αμέσως μας λέει, ρε παιδιά, εδώ τα πράγματα βλέπουμε ότι έχουν μια πολύ καλή σειρά. Και αναγκάστηκα εγώ να γράψω μια εργασία, άμα μπει στο διαδίκτυο και γράψεις wrong and correct Big Bang, το σωστό και το λαθεμένο Big Bang, είναι, θα δεις, που λέω εγώ ότι αυτό είναι το Big Bang
Η ακτινοβολία είναι μετά. Άρα εμείς πρέπει να ψάξουμε τι έγινε μετά από τότε. Όχι από την αρχή του σύμπαντος. Ναι. Ένα αυτό. Δεύτερον, έκανα μια δεύτερη εργασία που την ονόμασα Confusion B-Modes, που λέω είναι συγκεκριμένα αυτά. Ενώ είναι σωστό το πείραμα, συγκεκριμένες είναι οι ιδέες. Και το έχουν αυτό μόλις γράψεις, Δήμητρα, στο διαδίκτυο Confusion B-Modes. Βγαίνει αυτό. Μέσα σε εκατομμύρια εργασίες, πρώτο το δικό μου. Πολύ Γιατί ωραίο. Μας τιμάει. Τα βάζω σε μία σειρά. Μα έτσι πρέπει. Σε μία σειρά ακριβώς. Νοικοκυρημένα για να μπορούμε να παρακολουθήσουμε την εξέλιξη. Αυτά τα B-modes είναι αυτά που δεν είναι τα κύματα που έλεγε ο Καρτέσιος και ο Αϊνστάιν, ναι, αλλά είναι πώς επηρέασε ένας γαλαξίας ή ένα πολύ βαρύ αστέρι που το ονομάζουμε μαύρη τρύπα, ναι, πώς επηρέασε το φως. Και το καμπύλωσε, αλλά τώρα θα σου πω και κάτι άλλο. Άλλαξε και το χωρόχρονο. Άκου τώρα να δεις τι γίνεται εδώ. Αυτό με το εξήγησες και πριν, αλλά τώρα θα το εξηγήσεις καλύτερα, ναι, γιατί ξέρεις δεν πρόσεχε τι γίνεται. Κατάλαβα. Αυτά τα δαχτυλίδια, τα κλειδιά που έχω, ναι, η βαρύτητα της γης τα επιταχύνει. Άρα λοιπόν η δύναμη, και αυτό το ανακάλυψε ο Νεύτων, έχει μια ιδιότητα να αυξάνει την ταχύτητα από αυτό που βλέπει, από αυτό που επηρεάζει. Άρα το αυξάνει την ταχύτητα. Ναι. Το φως όμως, επειδή έχει σταθερή ταχύτητα, δεν μπορεί να αυξηθεί. Και αυτό το είπα εγώ στο συνέδριο το 1993 στο Παγκόσμιο, ότι εδώ κύριοι έχουμε μία, ναι μεν ο Νεύτων έλεγε ότι αυξάνεται η ταχύτητα, εδώ έχουμε αυξάνεται και η μάζα, ενώ επειδή δεν μπορεί να το αυξήσει την ταχύτητα, το αυξάνει τη μάζα. Ναι. Όμως, όταν αυξάνει τη μάζα, αυτό δεν μπορεί, η ταχύτητά του αφού είναι 0, τι θα πει ταχύτητα. Για να πούμε, μηδενίζεται η ταχύτητα. Τι θα πούμε ταχύτητα. Τι θα πει ταχύτητα. Εσύ έχεις όταν περπατάς έξω, έναν τρόπο, έχεις έναν ρυθμό. 2 βήματα στο δευτερόλεπτο. Είναι το φυσιολογικό αυτό. Άρα τι θα πει ταχύτητα. Διαιρούμε τα βήματα, ναι, με το δευτερόλεπτο. Μάλιστα. Και λέμε, κύριε, εγώ έχω ταχύτητα 2 βήματα στο δευτερόλεπτο. Αν αυτό το μεταφράσει σε χιλιόμετρα ανά ώρα, επειδή η ώρα έχει 3.600 δευτερόλεπτα και επειδή το βήμα σου είναι περίπου 75 εκατοστά... Της παρέλασης το βήμα, στρατιωτικό. Παρέλασης, ναι. Αν, εφόσον